Isles of Greece. The Isles of Greece. Where burning Sappho loved and sung. Where grew the arts of war and peace. Where Delos rose and Phoebus sprung. Eternal summer gilds them yet. But all, except their sun, is set. The mountains look on Marathon, and Marathon looks on the sea. And musing there an hour alone, I dreamed that Greece might still be free. Die I must. Its loss I do not lament. For to terminate my wearisome existence, I came to Greece. My wealth, my abilities, I devoted to her cause. Well, there is my life to her. Απρίλιος 1824. Προσωρινή διοίκηση της Ελλάδος. Επαρούσε χαρμόσυνε ημέρε, έγιναν διόλους ημάς ημέρε πένθους. Ο Λόρδος Βύρον επέρασεν σήμερον εις την άλλην ζωήν, περί τας 11 ώρας της εσπέρας, με τα μίαν ασθένειαν φλογιστικού ρευματικού πυρετού 10 ημερών. Δυνάμει του υπαριθμών 3-14 και θεσπίσματος του βουλευτικού σώματος διατάσσεται. Πρώτον, αύριον, μόλις ανατείλει ο ήλιος να πέσουν από το μεγάλο κανονιοστάσιον του τείχους αυτής της πόλεως, 37 κανονιές, μία το κάθε λεπτό, κατά των αριθμών των χρόνων της ζωής του αποθανόντος. Δεύτερον, όλα τα υπουργεία, δια τρεις ημέρας κατά συνέχειαν να κλειστούν εμπεριοχομένων και των κριτηρίων. Τρίτον, να κλειστούν όλα τα εργαστήρια εκτός εκείνων όπου πολλούνται τροφέ και ιατρικά και να λείψουν τα μουσικά παιχνίδια, οι συνηθισμένοι εις αυτάς ημέρας χωροί, να παύσουν τα φαγοπότια στα κρασοπολία και κάθε άλλο είδος ξεφαντώματος. Τέταρτον, να γεννεί 21 ημέρας γενική πενθυφορία. Πέμπτον, να γίνουν επικίδη οι δεήσεις εις όλας τας εκκλησίας. Εν Μεσολογγείο, τη 19η Απριλίου 1824. Αλέξανδρος Μαυροκορδάτος. I dreamed that Greece might still be free. For standing on the Persian's grave, I could not deem myself a slave. A king sat on the rocky brow which looks o'er seaborne Salamis, and ships by thousands lay below, and men in nations, all were his. He counted them at break of day, and when the sun set, where were they? And where are they? And where art thou, my country? On thy voiceless shore, the heroic lay is tuneless now, the heroic bosom beats no more. And must thy lyre, so long divine, degenerate into hands like mine? Ah, oh, 'tis something in the dearth of fame, though linked among a fettered race, to feel at least a patriot's shame, even as I sing, suffuse my face. For what has left the poet here? For Greeks, a blush. For Greece, a tear. Η ποίηση είναι η λάβα της φαντασίας, που η έκρηξή της
προλαβαίνει έναν σεισμό. Έτσι του άρεσε να λέει. Ο Τζος Γκόρντον Μπάιρον, γνωστός ως Λόρδος Βίρον, γεννήθηκε στις 22 Ιανουαρίου του 1788. Καταγόμενος από αριστοκρατική οικογένεια, απέκτησε υψηλή μόρφωση, ενώ αρκετά νωρίς, πριν ενηλικιωθεί μάλιστα, ανακάλυψε το τεράστιο ταλέντο του στην ποίηση. Ως ποιητής, συγκαταλέγεται στις σημαντικότερες μορφές του ρομαντισμού. Από μικρός αγαπούσε τη μελέτη. Απόφυτος του διάσημου σχολείου Harrow και με σπουδές στο Cambridge, έμαθε να μιλά αρχαία ελληνικά και λατινικά, ενώ ταυτόχρονα ταξίδεψε πολύ. Ο Βίρον ήταν εντυπωσιακά όμορφος, με καστανόξανθα χρώματα και ξεχωριστό παράστημα, αν και ήταν κουτσός από το δεξί του πόδι. Οι ερωτικές του περιπέτειες άφησαν εποχή στο Λονδίνο και η περιφρόνησή του για τις κοινωνικές συμβάσεις δημιούργησαν μικρά και μεγάλα σκάνδαλα. I read the Christabel. Very well. I read the Missionary. Pretty. Very. I tried at Ilderim. I read a sheet of Margaret of Anjou. Can you? I turned a page of Webster's Waterloo. Oh, poo-poo. I looked at Wordsworth's Milk-White Ralston Doe. Hello. I read Glenarvan, too, by Caro Lamb. God damn. Ο Βίρον έγινε ο σπουδαίος ρομαντικός ποιητής από τότε που αναζήτησε την έμπνευση πέρα από το αποκομμένο νησί, όπως αποκαλούσε ο ίδιος την πατρίδα του, την Αγγλία. Ταξίδεψε όσο κανένας άλλος λογοτέχνης της εποχής και μάλιστα σε τόσο νεαρή ηλικία. Διέσχισε όλη την Ευρώπη με άμαξες και άλογα, πέρασε τις Άλπεις και επισκέφθηκε την Ιταλία. Το Σεπτέμβριο του 1809, ο Λόρδος Βίρον επισκέφθηκε την Ελλάδα για πρώτη φορά. Μαζί του ήταν ο υπηρέτης του Φλέτσα και ο στενός φίλος του και συνοδοιπόρος του, Χομπχάους. Αφού διέσχισαν τα νησιά του Ιωνίου Πελάγους, έφτασαν στο λιμάνι της Πάτρας. Μετά από περιοδεία στις γύρω περιοχές, προχώρησαν βορειότερα μέχρι την Πρέβεζα. Το Νοέμβριο του 1809 φτάνει στο Μεσολόγγι. Και από εκεί ξεκινά το ταξίδι του για την Αθήνα, όπου γνωρίζει την διάσημη οικογένεια του Ανδρέα Λόντου. Η οικογένεια αυτή τον ενημερώνει πως οι Τούρκοι είχαν σκοτώσει το Ρίγα Φεραίο το 1798. Oh yes, Lord Byron. Unfortunately, his body was thrown in Danube River. Such an advanced political figure, Rigas Phereos was. His last words were, I have sown a rich seed. The hour is coming when my country, Greece, will reap its glorious fruits. Ο Rigas Phereos γράφει στην επαναστατική προκήρυξη. Ο λαός, απόγονος των Ελλήνων όπου κατοικεί την Ρούμελιν, τη Μικρά Ασίαν, τας Μεσογείους νήσους, τη Βλαχοπογδανίαν και όλοι όσοι στενάζουν υπό την δυσφοροτά την τυραννία του Οθωμανικού βδελιρωτά του δεσποτισμού ή εβιάστησαν να φύγουν εις ξένα βασίλεια δια να γλιτώσουν από τον δυσβάστακτον και βαρύν αυτού ζυγών, όλοι λέγω, χριστιανοί και Τούρκοι, χωρίς κανέναν ξεχωρισμόν θρησκείας, επειδή όλοι πλάσματα Θεού είναι και τέκνα του πρωτοπλάστου, στοχαζόμενοι ότι ο τύραννος, ονομαζόμενος Σουλτάνος, κατέπεσε ολοτελώσει στα σβρωμερά ορέξεις του, επερικυκλώθη από ευνούχους και αιμοβόρους αμαθεστάτους αυλικούς, ελισμόνησε και κατεφρόνησε την ανθρωπότητα, εσκληρύνθη η καρδία του κατά της αθωότητος,
και το πλέον ωραιότερον βασίλειον του κόσμου, όπου εκθιάζεται πανταχώθεν από τους σοφούς, κατήντησεν εις μίαν βδελιράν αναρχίαν, τόσον, ώστε κανένας, οποιασδήποτε τάξεως και θρησκείας, δεν είναι σίγουρος μήτε διε την ζωήν του, μη ο πλέον ήσυχος, ο πλέον αθώος, ο πλέον τίμιος πολίτης κινδυνεύει κάθε στιγμή να γίνει ελεηνή θυσία της τυραννικής φαντασίας ή των αγρίων τοποτηρητών και αναξίων μεγιστάνων του τυράννου ή τέλος των κακότροπων θηριοδεστάτων μιμητών του, χερόντων εις το ατιμόρητον κρίμαν, εις την σκληροτάτην απανθρωπότητα, εις την φωνοκτονίαν χωρίς καμίαν εξέτασιν, χωρίς καμίαν κρίσιν. Ουρανέ, εσύ είσαι απροσωπόληπτος μάρτης των τιού των κακουργημάτων. Ήλιε, εσύ βλέπεις καθημερινώς τα τιάφτα θηριώδη τολμήματα. Γη, εσύ ποτίζεσαι αδιακόπως από τα ρήθρα των αθώων αιμάτων. Ποιος έχει στόμα να με υπεί το εναντίον? Η συνάντηση εκείνη με τον Ανδρέα Λόντο μετέτρεψε τον Βίρονα από απλό επισκέπτη σε ένθερμο φιλέλληνα και τον έκανε να επιστρέψει για δεύτερη φορά στην Ελλάδα κατά τη διάρκεια της Επανάστασης του 1821. Η μελέτη της ελληνικής γλώσσας, καθώς και το πρώτο του ταξίδι στην Ελλάδα, το οποίο κράτησε συνολικά 10 εβδομάδες, έκαναν τον Βίρονα να δει τους Έλληνες όπως πραγματικά ήταν την περίοδο εκείνη και όχι όπως τους είχε γνωρίσει από τις πανεπιστημιακές τους σπουδές για την αρχαία Ελλάδα. Μετά από επίσκεψη στην Ακρόπολη, όπου ο Βίρον είδε την ανεπανόρθωτη ζημιά που είχε προξενήσει ο αρχαιοκάπηλος Έλγιν, έγραψε το ποίημα «The Curse of Minerva» ή αλλιώς «Η κατάρα της Αθηνάς». First, on the head of him who did this deed, my curse shall light, on him and all his seed. Without one spark of intellectual fire, be all the sons as senseless as the sire. If one with wit the parent brood disgrace, believe him bastard of a brighter race. Still with his hireling artists let him prate, and folly's praise repay for wisdom's hate. Long of their patron's gusto let them tell, whose noblest native gusto is to sell. To sell and make, may shame record the day, the state receiver of his pilfered prey. Meantime, the flattering, feeble, dotard West, Europe's worst dauber, and poor Britain's best, with palsied hand, shall turn each model o'er, and own himself an infant of fourscore. Be all the bruisers culled from old St. Giles, that art and nature may compare their styles, while brawny brutes in stupid wonder stare and marvel at his lordship's stone shop there. Round the thronged gate shall sauntering coxcombs creep to lounge and lucubrate, to prate and peep, while many a languid maid with longish sigh on giant statues casts the curious eye. The room, with transient glance, appears to skim, yet marks the mighty back and length of limb. Mourns are the difference now and then, exclaims, ah, these Greeks indeed were proper men, draws slight comparisons of these with those, and envies Laius all her Attic bows. When shall a modern maid have swains like these? Ah, alas, Sir Harry is no Hercules. Oh, and last of all, amidst the gaping crew, some calm spectator, as he takes his view in silent indignation, mixed with grief,
admires the plunder, but abhors the thief. Και ενώ ο κοσμοπολίτης Εστέτ Βίρον έγραψε το ποίημα «Η κατάρα της Αθηνάς», υμνώντας την ομορφιά των μαρμάρων και το αρχαίο ελληνικό μεγαλείο, ο στρατηγός Μακρυγιάννης, με λόγια απλά και λιτά, είπε: «Είχα δύο αγάλματα περίφημα, μια γυναίκα και ένα βασιλόπουλο. Ατόφια, φαίνονταν οι φλέβες, τόσοι εν τέλει αν είχαν. Όταν χάλασαν τον πόρον, τα είχαν πάρει κάτι στρατιώτες και οι στάργος θα τα πουλούσαν κάτι Ευρωπαίων, 1000 τάλαρα γύρευαν. Άντεσα κι εγώ εκεί, πέρναγα, πήρα τους στρατιώτες, τους μίλησα. Αυτά και 10.000 τάλαρα να σας δώσουνε, να μην το καταδεχτείτε να βγουν από την πατρίδα μας. Δι' αυτά πολεμήσαμεν». Το 1811 οι οικονομικές υποθέσεις του Βίρονα απαιτούσαν την παρουσία του στο Λονδίνο. Τον Απρίλιο της ίδιας χρονιάς, μαζί με τον Hobhouse, παίρνει το πλοίο για να επιστρέψει στην Αγγλία, ενώ σε μερικά χρόνια αργότερα ξαναέρχεται στην Ελλάδα για να στηρίξει την ελληνική επανάσταση. Η Αθήνα για τον Λόρδο Βίρονα ήταν έμπνευση σε πολλά επίπεδα. Και για μια τέτοια ψυχή, ο έρωτας ήταν πηγή ζωής. Ερωτεύεται λοιπόν τη νεαρή κόρη των Αθηνών και της αφιερώνει το ποίημα «Maid of Athens». Maid of Athens, ere we part, give me back my heart. Since that has left my breast, keep it now and take the rest. Hear my vow before I go. Zoi mou, zas arapo. By those tresses unconfined, wooed by each Aegean wind, by those lids whose jetty fringe kiss thy soft cheek's blooming tinge, by those wild eyes like the roe, zoi mou, zas arapo. By that lip I long to taste, by that zone encircled waist, by all the token flowers that tell what words can never speak so well, by love's alternate joy and woe, zoi mou, zas arapo. Maid of Athens, I am gone. Think of me, sweet, when alone. Though I fly to Istanbul, Athens holds me heart and soul. Can I cease to love thee? No. Zoi mou, zas arapo. Στα χρόνια που ακολούθησαν στην Αγγλία, ο Λόρδος Βίρον ήταν ένας ποιητής με πρωτοφανή επιτυχία, πλούσιος και πανέμορφος, ενώ ταυτόχρονα περιφρονούσε την κοινωνική ηθική της εποχής. Οι γυναίκες τον λάτρευαν και οι άντρες επίσης. Ο ίδιος υποστήριζε ότι υπέστη τις περισσότερες αρπαγές από οποιονδήποτε άλλον άντρα. Οι φήμες για τις ερωτικές του περιπέτειες διαδέχονταν η μία την άλλη χωρίς σταματημό. Ερωτεύονταν παράφορα και πολλές φορές εφήμερα και οι γυναίκες του το ανταπέδιδαν. Το 1815 παντρεύεται την ευγενή Annabelle Milbank, με την οποία χωρίζει έναν χρόνο αργότερα, έχοντας αποκτήσει μία κόρη, την Άντα. Η Annabelle σε ένα γράμμα της του γράφει:
It is my nature to feel long, deeply, and secretly. And the strongest affections of my heart are without hope. I disclose to you what I conceal, even from those who have most claim to my confidence, because it will be the surest basis of that unreserved friendship which I wish to establish between us. Because you will not reject my admonitions as the result of cold calculation when you know that I can suffer as you have suffered. Early in our acquaintance, when I was far from supposing myself preferred by you, I studied your character. I felt for you, and I often felt with you. You were, as I conceived, in a desolate situation, surrounded by admirers who could not value you, and by friends to whom you were not dear. You were either flattered or persecuted. How often have I wished that the state of society would have allowed me to offer you my sentiments without restraint? My regard for your welfare did not arise from blindness to your errors. I was interested by the strength and generosity of your feelings, and I honored you for that pure sense of moral rectitude, which could not be perverted, though perhaps tried by the practice of vice. I would have sought to rouse your own virtues to a consistent plan of action, for so directed, they would guide you more surely than any mortal counsel. I have lately had very little information concerning you on which I could depend. On ill reports I never rely, for if I desire to be a Christian, it is more especially in the charity which thinketh no evil. Need I say that such information from yourself would be received with gratitude? I request your secrecy as to this communication and its contents. Believe in the sincerity of a regard which, though it never can change to love, deserves to be considered as more than worldly friendship. Yours most faithfully, A. I. Milbank. Το 1823, μετά τη διαμονή του στην Ιταλία, ο Λόρδος Βίρον κατευθύνεται στην Ελλάδα, ύστερα από παρότρινση της Φιλελληνικής Επιτροπής του Λονδίνου. Ήταν πλέον γνώριμος υποστηρικτής της αυτοδιάθεσης των λαών, μια και σε όλη του την πορεία τάσσονταν υπέρ των εργατικών στρωμάτων και υποστήριζε την απελευθέρωση των εθνών από κάθε είδους ζυγό. Όταν έφτασε στην Ελλάδα, σταμάτησε για κάποιους μήνες στην Κεφαλονιά και παρά το γεγονός ότι ο αρχικός του προορισμός ήταν ο Μοριάς, εγκαθίσταται τελικά στο Μεσολόγγι, όπου έρχεται σε επαφή με τον Αλέξανδρο Μαυροκορδάτο, τον οποίο υποστηρίζει οικονομικά, ενώ ταυτόχρονα έχει ο ίδιος σχηματίσει ιδιωτικό στρατό από 40 σουλιώτες. Διατηρούσε αλληλογραφία με Άγγλους επιχειρηματίες για την οικονομική ενίσχυση των επαναστατών και ήταν από τους πρώτους που συνειδητοποίησαν τις καταστροφικές συνέπειες που θα είχε το δάνειο στην περίπτωση που αυτό χρησιμοποιεί το όχι για εθνικούς σκοπούς, αλλά για πολιτικές διαμάχες. Dear Sir, since I wrote on the 17th, I have received a letter from Mr. Stevens enclosing an account from Corfu, which is so exaggerated in price and quality that I am at a loss whether most to admire Gamba's folly or the merchant's knavery. All that I requested Gamba to order was red cloth for a jacket and some oilskin for trunks, etc. The whole could not have amounted to $50, yet the account is 645. Why, I could have maintained 500 men for a month for the sum in Western Greece. When the dogs and the dollars and the horses fell into the hands of the Turks, I acquiesced with patience, as you may have perceived, because it was the work of the elements of war or of providence. But this is a piece of mere human knavery or folly or both, and I neither can nor will submit to it.
I have occasion for every dollar I can muster to keep the Greeks together. And I do not judge any expense for the cause. But to throw away as much as would equip, or at least maintain, a corps of excellent ragamuffins with arms in their hands to furnish Gamber and the Doctor with blank books, Hessian boots and horsewhips is rather beyond my endurance. I pray you to try to help me out of this damnable commercial speculation of Gamber's, for it is one of those pieces of impudence or folly which I don't forgive him in a hurry. I will, of course, set Stevens free of expense out of the transaction. I have undertaken to pay the Souliotes for a year, to advance in March $5,000 besides to the government for a balance due to the troops. So what with these, and all the expense of my own suit with Gamber's damned nonsense, I shall have occasion for all the monies I can muster. And I have credits wherewithal to take the undertakings, if realised, and expect to have more soon, believe me. Ever and truly yours. Έδωσα τα πάντα για την Ελλάδα. Τώρα τις δίνω και τη ζωή μου. Ήταν τα τελευταία λόγια του Λόρδου Βίρονα, που έφυγε τόσο νέος. Ο Διονύσιος Σολωμός έγραψε το ποίημα «Ο Δί εις τον Λόρδο Βίρονα». Λευτεριά, για λίγο πάψε να χτυπάς με το σπαθί. Τώρα σίμωσε και κλάψε εις τον Byron το κορμί. Και κατόπια σ' ακλωθούνε όσοι επράξανε λαμπρά. Από πάνω του ας χτυπούνε μόνο στήθια ηρωικά. Ψάλε, Byron, του λαλούσε, όσες βλέπεις ομορφιές. Και κιός που εκρυφαγρυκούσε ανταπόκριση με αυτές, βάνεται, τες τραγουδάει με ένα χείλο αρμονικό. Και τα πάθη έτσι στον γκιάλ που τραγούδι πλέον ψηλό. Συχνά ευράχνες εν η μιλιά του τραγουδώντας λυπηρά. Πώς στον ήλιον από κάτω είναι λίγη ελευθεριά. Χαίμω τόσο όλους τους τόπους που εξανάλαβαν γοργά πάλι ελεύθερους ανθρώπους και του Byron τη χαρά. Χαίρου ανάμεσα στα άλλα πράγματα που σε τιμούν. Οι μεγάλοι, τα μεγάλα που τους μοιάζουν, αγαπούν. Πού θα πάει, βουνά και λόγγι και λαγκάδια αελογούν. Πού θα πάει, στο Μεσολόγγι και άλλοι ασμίζυλο φθονούν. Επερνούσαν οι αιώνες, είσαι ξένη υποταγή, είμαι ψεύτικες κορώνες, είμαι σίδερα και οργή. Και ήλθε τότες και υπερπάτη όπου επάταλες εσύ και του δάκρυζε το μάτι και επιθύμα να σε ειδεί. Άκου, Byron, πόσο θρύνον κάνει ενώ σε χαιρετά η πατρίδα των Ελλήνων. Κλαίγε, κλαίγε ελευθεριά. Κάθε χρόνο στο Μεσολόγγι γιορτάζεται η ιστορική έξοδος συγκινητικά. Πρόκειται για μια διαφορετική τελετή, μια παρέλαση μνημόσυνο, στην οποία η έξοδος αναβιώνεται σιωπηλά και κατανυκτικά για να τιμηθεί η συλλογική θυσία. My Lord, πέρασαν σχεδόν 200 χρόνια για να πατήσω εγώ, μια μεσολογγίτισσα, τα χώματα της δικής σου πατρίδας. Έπρεπε να ζήσουν οι προ-προ-προ-παππούδες μου, οι προ-προ-παππούδες μου, οι προ-παππούδες μου, οι παππούδες μου, η μητέρα μου.
κάπου 6 γενιές πίσω δηλαδή, για να βρεθώ εγώ να ζω σήμερα στη δική σου χώρα. Θα το φανταζόσουν ποτέ? Συνήθως περίμενα να σε συναντήσω στην παρέλαση στο Μεσολόγγι, κάθε Σάββατο του Λαζάρου το βράδυ και την Κυριακή των Βαΐων το πρωί. Ήταν σαν να λέμε το ραντεβού μου μαζί σου, my lord, και με όλους εκείνους που κατάφεραν με τη θυσία τους να περάσουν στην αιωνιότητα. Ήταν τόσο μοναδικά παράξενο, αλλά κάθε φορά ένιωθα το ίδιο συνέστημα, ότι μέσα από αυτή την παρέλαση γινόμαστε ένα μαζί σας, με έναν τρόπο μαγικό, ενεργειακό, υπερκόσμιο, αέναο. Με την ευχή της γιαγιάς, ερχόμουν κάθε χρόνο να σας συναντήσω μέσα από τα αργά, συρτά βήματα της παρέλασης. Τα εμβατήρια που παίζουν οι μπάντες ακολουθώντας την παρέλαση δεν είναι θριαμβευτικά, κάθε άλλο. Είναι μελαγχολικά και λυπημένα. Έχουμε πένθος, my lord, για όλους εσάς που παλέψατε και φύγατε. Τα χέρια μας σε αυτή τη διαδρομή της ένωσης μαζί σας είναι δεμένα το ένα με το άλλο πίσω από την πλάτη ή ακουμπισμένα απαλά στα ζωνάρια μας. Το κορμί μας στιτό και περήφανο πορεύεται το δρόμο της εξόδου, ενώ το βλέμμα μας καθαρό κοιτάζει μόνο μπροστά, το βωμό της θυσίας και της προσφοράς σας. Η ένωση μαζί σας αυτές τις στιγμές είναι δυνατή, είναι βαθιά προσωπική, αλλά ταυτόχρονα συμπαντική. Είναι αιώνια, my lord.